Νομίζω ότι δεν αμφισβητείται το δίκαιο της επικράτησής μας. Παίξαμε ένα πάρα πολύ μεγάλο παιχνίδι απέναντι σε μια ομάδα που κατά τη γνώμη μου είναι από τις πιο ποιοτικές που υπάρχουν φέτος στο περιφερειακό. Αλλά παρόλα αυτά νομίζω ότι την περιορίσαμε σε πολύ σημαντικό βαθμό στο να μην δεχτούμε ευκαιρίες σε όλο το παιχνίδι. Αν θυμάμαι καλά, νομίζω δεχτήκαμε ένα τέτα-τέτ προς το τέλος του παιχνιδιού. Δημιουργήσαμε πάρα πολλές ευκαιρίες, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο, και κλασικές ευκαιρίες, θα έλεγα, που θα μπορούσαμε να είχαμε τελειώσει το παιχνίδι πάρα πολύ νωρίς. Και μπορώ να πω ότι αυτά τα παιδιά το έχω ξαναπεί μέσα εδώ, όπως και να είμαστε, σε ό,τι κατάσταση να είμαστε, μπορούμε να κερδίσουμε τον οποιοδήποτε. Συγχαρητήρια στην ομάδα Πατσαλένη για το καθαρό του ποδόσφαιρο, αλλά θεωρώ σήμερα ότι ο ΠΑΟΚ ήταν η καλύτερη ομάδα και κέρδισε δίκαια. Να ευχαριστήσω τα παιδιά για την υπερπροσπάθεια. Νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ στα επίσημα παιχνίδια μεταμορφώνεται 100% και αυτός είναι ο στόχος μας, η ουσία που είναι τα επίσημα παιχνίδια. Και ευελπιστώ μετά από δύο πολύ μεγάλες προκλήσεις που έχουμε πετύχει απέναντι στον Ηρώδη και τον ΠΟΑ, να έχουμε όλα τα φόντα να φτάσουμε μέχρι το τελικό της διοργάνωσης, γιατί αξίζει σαν μια περιοχή του Βρυσόνα να κατακτήσει ένα κύπελλο στην ιστορία της. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, να μείνουμε προσγειωμένοι. Σε 10 μέρες ξεκινάει το πρωτάθλημα που αυτός είναι ο στόχος μας. Και εύχομαι και ευελπιστώ την πρώτη αγωνιστική να έχουμε την ίδια εικόνα και να ξεκινήσουμε θετικά αυτό το δύσκολο μαραθώνιο που προμηνύεται για τη φετινή χρονιά. Συγχαρητήρια στο Μανώλη, εύχομαι τα καλύτερα στην ομάδα του Πατσαλένη και ευχαριστώ πάρα πολύ τον κόσμο για τη βοήθειά του. Ευχαριστώ.